Επιστρέψαμε. Πάμε να συνεχίσουμε. Συνάντηση για κάποιους. Περάσαν και δύο woman bikini physique. Ωραίο είναι πάντως. Και το αστείο τι είναι, ότι δεν πληρώνεις. Πληρώνεις μόνο για να δεις τον αγώνα. Αν θες απλώς να αφήσεις την έκταση να τα έρθεις, είναι χαρά. Τράει μάια. Ρωσούλα. Σριμάρω λίγο και αν δω ότι η μπαταρία είναι πολύ λίγη, απλώς θα κάνω βιντεάκια. Για να τσεκάρω μπας. Wow. Να δούμε. Εδώ είναι το πρώτο group, ήταν αυτό. Είναι το σκέτο physique και μετά είναι τα main roll και μετά είναι main classic physique. Αν είναι γιατί τώρα είναι το classic. Μετά είναι το overall, men classic και μετά overall. Άρα τώρα είμαστε στο men classic physique, μετά είναι το woman και μετά θα πει classic και bodybuilder. Μουσική παρακαλώ, ένα λεπτό τις καλύτερες σας πoses. Κατηγορία κλάση φυσική έως 1,82. Γίνεται επίθετους. Κατηγορία κλάση φυσική. Ευχαριστούμε πολύ.
Για να πάμε να δούμε κι αλλού. Θέλω να βρω φίλε κι άλλου, αλλά δεν μπορώ. Ήθελα να βρω τον Dr. Test και έφυγε ο Dr. Test, ο Dr. Τεσοστερόνης, ο Dr. Test. Μπήκαμε με πιο βαθιά γεωλογό στους αερογράφους. Όπα. Είδαμε ένα κόλλο. Να περάσω. Ωραίο. Τώρα μου αρχίζει να τελειώνει πολύ μπαταρία. Μάλλον πρέπει να το κλείσω και απλώς να κάνω κλιπάκια. Εντός. Και κανείς από αυτό πολύ γρήγορα, θα ξέρεις. Ευχαριστώ, αδερφέ μου. Κάτσε καλά, λέγεται πού. Γέλα εδώ, γέλα εδώ. Ένα ίσον κανένα. Εννοείται, και δύο πόδια είναι, πήρε. Ορίστε. Πήρε μόνο ένα τροπείο μόνο. Να πάρει πέντε. 5-6. Τα καμπένα μέσα. Απορώ πως θα ήταν και ζεστά. Δεν ξέρω ψημένο. Δεν είχαμε αυτή τη δυνατότητα να τα ψήσουμε εδώ μπροστά. Να σας πάρουμε για την εγγύηση. Είναι ωραίο. Πολύ. Μα είναι air fryer του Καναδά. Ναι, ποιος τις ψήφι μαζί να τις ψήσεις εμείς. Θύμισε μου το όνομά σου. Καταρίνα. Γεια σας. Ναι. Εγώ πάω στο
κομμάτι σου. Οπότε, δώσ' το κορίτσι το πάνω. Ξέρεις, θα είναι εκεί. Σε έχω δώσει. Κριτική, δεν συζητάμε αυτό. Γιατί θα πάρω άφηση αν δεν κάνεις κριτική. Στις ώρες. Αν κάνω εγώ κριτική, πόση άψη θα πάρω. Στις ώρες, κάνω 2 ώρες. Γιατί δεν είσαι καλός. Είτε στο φούτμπολ, είτε στο airfryer, σε σιγάρα. Από περιέργεια να ρωτήσω κάτι για την καλοπούλα που είπες ότι βάζεις λάδι κάναβης. Έχει διαφορά και πώς δίνει αν έχει. Εντάξει, ενώ κάνω και βοηθάει λίγο στις αρρώσεις, σε μυϊκή αποκατάσταση, και βοηθάει πάρα πολύ. Κάτσε και αλλάζει και η πίεση. Relax. Γυρίστε μπροστά. Κυριακούς και Μυρό. Νόσιμο πάντως, νόσιμο. Relax. Vacuum. Ω, να τους. Relax. Τέλος ήρθε ο Κώστας έμπειρος. Δώστε μας την κλασική σας πόζα. Παραλίγο να τον φτάσω ρε φίλε, τον Κώστα έμπειρο. Κάνε και τρικέφαλο. Relax. Ναι ρε φίλε, επιτέλους βλέπουμε κανονικό bodybuilding. Και έχασα λίγο ρε φίλε, κρίμα. Ελπίζω στο... Να περάσουν από τις πίσω και να έρθει μπροστά. Μπράβο. Όχι ρε φίλε, κρίμα. 63. Ήμουν έξω ρε φίλε και έχασα λίγο από το Κώστα. 53. Παιδιά, τους αριθμούς να τους βάζετε μπροστά, όχι στο πλάι. Απλά βλέπετε το εκτερκισμό. Ωραία. Διπλή δικεφάλου. Ελπίζω να το δω στο bodybuilding. Εντάξει. Relax. Πλαϊνή πόζα στίχους. Relax. Γύρισε πίσω. Διπλή δικεφάλου, μυριό δικέφαλο και γάβο. Relax. Πόζα. Πλαϊνή πόζα τρικεφάλου. Relax. Κυριακούς και Μυρό. Relax. Vacuum. Relax. Δώστε μας την κλασική σας πόζα. Όχι, δεν θέλω. Απλώς θέλω να πω ότι έχει ωραία πλάτη ο Κώστας. Relax. Ναι. Και τα πόδια του. Ήρθα να τον δω. Γιατί τον έβλεπα στο YouTube και ήρθα. Αλήθεια. Ναι. Μιλήσει μετά. Και πίσω μπορείς να πας μετά. Τι? Και πίσω θα πας μετά. Α, ωραία. Ευχαριστώ. Άμα θες να σε πάω, πες. Εντάξει. Μόλις γίνουν οι απονομές. Οι απονομές, εντάξει. Ναι, αυτές είναι οι απονομές όπως γίνεται το που είναι πάνω πίσω να σου. Εντάξει, ευχαριστώ. Δηλαδή το μεσαιοπεδάκι που δεν έχει τα παγουλά. Βαλάκι και κάποια.
Ιταλίας, κατανάλωση στο 3.000 ιταλίες. Πολύ καλός στίχος για την αναλογία του. Εντάξει, ο Διπλάκη εντάξει δεν κάνει τόσο μικραίνει η μέση του, αλλά ωραίο. Κύριε Κώστα. Μουσική παρακαλώ. Ένα λεπτό τις καλύτερες σας πόζες. Κλάσεις φυσικ, 1.82 σύγκρι. Κάνε τρικέφαλο. Πάτε τον. Μπράβο ρε. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο ρε. Πάτα. Πάμε ρε παιδιά. Κλάσεις φυσικ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Τώρα θα κάνουμε τις απονομές. Να κάτσε δίπλα μου, έχει θέση. Έχω τον Ιάκωβο, είναι ο Ιάκωβος. Και για τον Ιάκωβο. Ναι. Πιο καλά πήγε τώρα. Και εγώ αυτό νομίζω. Και εγώ νομίζω. Τι έχουμε εδώ ρε, στρατωμένους ματαράδες. Αυτά που μου αρέσει. Γεια σου Ιάκωβε. Ναι, έχουμε classic physique. Έχουμε men classic physique, όχι bodybuilding, μετά θα έρθει. Για όσους δεν γνωρίζετε, εγώ έχω μεγαλώσει την πόλη μου την Βαριά. Ένα πολύ ωραίο, συνάντησα πριν τον Αλιμπάκη Υπάρχει στη Λαμία, και τον Σιδηρόπουλο και άλλος πολύ ωραίος παλιός bodybuilder. Τον Ασόλα Ήρθα να δω τον Κώστα και Έντυπο γνωριστήκαμε και μέσα τα ανέβηκε. χρόνια Ελπίζω να και νικήσει. θέλουμε να βραβεύσουμε τον Παναγιώτη Νοσιώτη. Το ποιον. Θα τον βραβεύσει ο Γιάννης ο Μάγκος. Θα ήθελα πάρα πολύ να είναι μαζί μας και ο Στέλιος ο Χριστάκης. Μιλάμε για ένα βιβλίο που έχει τα περισσότερα γενικά στην χώρα μας. Και θα τον βραβεύσει ο Γιάννης ο Μάγκος. Έρχεται. Είχαν και έρσο κρέατα. Ξέχασα να φέρω το φαγητό μου Γιάννη. και έφαγα κρέας απ' έρσο. Μαζί με τον Γιάννης και ο Ήρεμα. Παναγιώτης Σε ποια περιοχή γίνεται αυτό? έχουν τους περισσότερους τίτλους στην Ελλάδα. Αθήνα Σεφ, Ορίστε. 7ος Χέρκουλης. Ευτυχώς πρόλαβα και είδα τον Κώστα επιτέλους έμπειρο. Καλησπέρα και από μένα. Να πάμε και πίσω στους αερογράφους. Νιώθω κάπως περίεργα που είμαι πάνω στη σκηνή. Θα ήθελα να ήμουν και εγώ διαγωνιζόμενος, αλλά Το μάτι μεγαλώσαμε λίγο. δεν πολύ ακούγεται. Θέλω να ευχαριστήσω το Μιλάω και σιγά Στάκη γιατί αν Στέλιο, μιλήσω- γιατί αν μιλήσω δυνατά η για να σχέση πω όχι του τον να εαυτό με μου. βραβεύσουν υλοποιήθηκε. Δεν θα Το ακούγεται φίλο μετά του Κώστα και όλοι θα Σταμάτη. γυρίσουν όπως εμένα και θα μου φωνάζουν. Και τι άλλο, Να κάνουν έναν συνέχεια γιατί φίλο, θα ακούσουν τον αγώνα. συναθλητή, αδερφό. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους εσάς που παρευρίσκεστε εδώ και χαρίζω αυτό το βραβείο στη γυναίκα μου και στα παιδιά μου. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο. Πάμε εδώ. Γιάννη, θέλω να μας πεις κάποια λόγια για τον Παναγιώτη. Παναγιώτης Γιώτης. Λοιπόν, το 1998-1999, Παναγιώτης Γιώτης. όταν ξεκίνησα να πρωτοβλέπω Bodybuilding. περιοδικά με bodybuilding, μου έκανε εντύπωση ο Παναγιώτης ο Σιώτης. Τότε να πάμε και σκυβαγμένο σε αυτό μαλλί. Λοιπόν, 2004 με Βοτέλ, 30 Μαΐου.
Δεν θα ξεχάσω ότι τον είχα δει, είχε έρθει, πήγα να του μιλήσω, ήταν ο πρώτος μου αγώνας. Φυσικά δεν μου έδωσε σημασία, ήταν αλλού. Μάλλον θα το κλείσω γιατί θα έχω πολύ λίγη μπαταρία. Βρεθήκαμε στο γενικό. Σε ένα γενικό αξέχαστο, κράτησε 1,5 ώρα, εγώ ως πρωτοεμφανιζόμενος, ο Παναγιώτης ο Σιώτης και ο Βασίλης ο Μάρκογλου. Μετά από 1,5 ώρα, ένα αξέχαστο, γενικός διοικητής δεν υπήρχε και μας βγάλανε και τις 3 γενικούς διοικητές. Από τότε ο Σιώτης για μένα ήταν ως πρότυπο και το θαυμάζω ακόμα μέχρι σήμερα για πάρα πολλά πράγματα. Και τον ευχαριστώ, διότι εγώ προσωπικά πήρα από τον Παναγιώτη από αυτό που έβλεπα. Το πιο στενάχωρησε σου είναι, ρε φίλε, ότι το μέγιστο βραβείο που θα πάρει η μεγάλη κατηγορία, δηλαδή το bodybuilding overall, δεν θα είναι, ξέρω εγώ, 10.000, ούτε καν 1.000 ευρώ. Θα είναι 500 ευρώ. Κατηγορία Men's Classics Physique έως 1,76. Παρακαλώ. Θα παρακαλέσω τον κύριο Νάσερ Αμάρη να μας βοηθήσει για την απονομή, ο οποίος έχει έρθει από την Κύπρο, είναι όλη τη μέρα μαζί μας, από το πρωί είναι μαζί μας και μας βοηθάει για να μπορέσουμε να στήσουμε τον αγώνα μας. Ευχαριστώ πολύ εγώ προσωπικά, Νάσερ. Στην 8η θέση, το νούμερο 43 και Πενέ Σταύρος. Στην 7η θέση, το νούμερο 59, Σκυλάκης Νίκος. Κάνει και λίγο ζέσο εδώ. Τέλος πάντων. Στην 6η θέση, το νούμερο 47, Σαρώτος Ιωάννης. Στην 5η θέση, το νούμερο 34, Ανιφαντάκης Μιχάλης. Στην 4η θέση, το νούμερο 40, Δουκάκης Μάριος. Δουκάκης. Στην 3η θέση, το νούμερο 38, Λάκος Κωνσταντίνος. Παρακαλώ οι διαδρομές μπροστά. Και έχουμε ένα ακόμα χειροκρότημα. Στην 4η θέση, το νούμερο 45 πόντους μέτρος και νικητής κατηγορία στο νούμερο 44, του Μοντιατσόλου Γιάννης. Μπράβο του. Κατηγορία Classic Physique. Έως 1,56. Τι ωραία. Ήχος, πεθαίνω. Συνεχίζουμε. Κατηγορία Men's Classics Physique έως 1,82. Παρακαλώ. Μετά θα είναι το μπικίνι. Αν έχουμε και μπαταρία για το μπικίνι.
Στην ανανομή θα μας βοηθήσει ο Μιλιάδης Παύλος. Μιλιάδης Παύλος. Και έχουμε. Στην 7η θέση, το νούμερο 42, Καλύρης Σπύρος. Θες να τα καταφέρουμε? Στην 6η θέση, το νούμερο 52, Κώστας Τάνος. Όχι και λίγο έτσι γιατί έχω σκάσει. Πας και δείτε κάτι, θα ξανάρθω. Στην 5η θέση, το νούμερο 124, Κώστας Χρήστος Δανιήλ. Στην 10η θέση, το νούμερο 56, Κρεμίνα Σοδωρής. Τρίτη θέση, το νούμερο 128, Αχ, δροσούλα. Όχι ψημένα. Οπότε τι διαφορά είναι να το κάνω? Να πάρω ένα ταπεράκι να γεμίσω. Αυτό και αυτό είναι Νίκο. Κατηγορία κλάσης φυσική. Το σώμα των 2. Στην κατηγορία κλάσης φυσική 1.82 θα μας βοηθήσει ο κύριος Ασημοδίτης Δημήτρης. Και ο κύριος Κιαβόπουλος Κώστας. Ο κύριος Ασημοδίτης Δημήτρης, πολλές φορές Μίστερ Ελλάς στη δεκαετία του 90. Κλάση φυσική 1.82. Νάτος ο Κώστας. Στην δεύτερη θέση το νούμερο 53, Λούκας Κωνσταντίνος. Γιατί βύση. Πώς είναι? 6 άτομα, ωραία. Όχι πάλι 5, δεν άρχισε η πέμπτη, έπιασε την πλάτη του. Στην τέταρτη θέση το νούμερο 63, Θεοδωρίδης Μάριο. Έλα πάμε, μένουν άλλα 4. Έλα. Εντάξει, μπορεί να βγει δεύτερο γιατί ο άλλος έχει λίγο καλύτερη αναλογία. Στην τέταρτη θέση το νούμερο 11, Γέροντας Σπύρος. Ναι ρε φίλε, είναι στην τριάδα. Φαντάζομαι πως θα είναι. Στην τρίτη θέση το νούμερο 62, Αφιλιώτης Λεωνίδας Βετάριος. Τέλος. Να περάσουν μπροστά οι αθλητές.
Αν νικήσει αυτός με τη μεγάλη κοιλιά, όχι. Χειροκροτήστε τους. Let's Clash Physiques είναι ένα 82. Και έχουμε στην δεύτερη θέση το νούμερο 66 Στεφανίδης Κώστας και νικητής κατηγορίας το νούμερο 64 Διαμάτος Λάνης. Όχι ρε μαλάκα. Τέλος πάντων, μπράβο του. Μπράβο στο ρεκόρ. Για τη δύση ρε μαλάκα. Αλλά είδα και την ταινέρα του. Τώρα εγώ θυμώνω. Για τον άλλον που πήρε καρκίνο εντάξει, αλλά αυτός έχει κοιλιά του ρε μαλάκα. Έχει κοιλιά του. Έχει φουσκώσει και παίρνει από το κάρμα. Ό,τι άλλο δεν έχει κοιλιά φουσκωμένη. Πάμε πίσω. Ετοιμάζεται το όβερο για την Clash Physiques, την αγωνία που κάνει ο κύριος Φίλος Πιστόλας. Και τώρα να μας πει ποιο είναι ο κύριος Αστρομήτης. Το overall. Καλησπέρα σε όλους. Σας ευχαριστώ πολύ. Είχα να παρακολουθήσω αγώνα του Πρωτοφίλη εδώ και 32 χρόνια. Και 32 χρόνια. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το 1992 σε αυτό το χώρο, σε αυτή την αίθουσα και έπεισα δεύτερη θέση στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Στο επάνω από εγώ. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ και θα ήθελα να πω ότι γυρνάς γιατί σταματάς δεν γυρνάζεις. Άρα δεν σταματάς να γυρνάζεις ποτέ για να μην γεράσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Χρήστος Πιστόλας. Ορίστε βραβείο 300 Ο ευρώ. Χρήστος δίνει 300 ευρώ στο γενικό νικητή του overall Clash Physiques. Α, το overall είναι με τους νικητές των 3 γύρω, εντάξει. Climb mine. Ρε φίλε, θα έβλεπα overall αν ήταν όντως κάποιος οψοδέει. Δεν θέλω να νικήσει αυτός. Κύριε Σερίνη. Να περάσουν οι αθλητές μπροστά. Εγώ πάνω από το Κώστα Έμπειρο. Εντάξει. Να πήγαινε και overall ο Κώστα Έμπειρος στο fan-based. Αλλά χάσαμε. Έχασε. Όχι χάσαμε. Δεν νίκησα εγώ. Και βγήκε για όβερο. Όταν βγαίνεις. Απέναντι δεξιά. Δεν ήξερα τυχαία. Α, το παιδί μου θα σε γνωρίσει. Γεια. Πάρα πολύ καλά. Χαίρετε. Κάνεις αγόρι μου. Ήταν ωραίος ο αγώνας. Σου άρεσε. Ναι. Δεν θα βγάλεις μια φωτογραφία μαζί. Ναι, να πάρω και μια συνέντευξη. Ήθελα να ρωτήσω πώς σου φάνηκε ο αγώνας. Καλός ο αγώνας. Θα μπορούσαμε να είχαμε πάει καλύτερα. Δεν θα τον πιέσω. Θα δω και για το bodybuilding classic. Πάντως βγάζω βίντεο αν επιτρέπετε.
Μου άρεσε, περίμενα θα έβγαινες πρώτος. Δεν πειράζει και δεύτερος εμένα μου άρεσε. Τώρα δικιά σου άποψη. Δικιά σου άποψη, τι έχεις να πεις? Κοιτάξτε με εντυπώσεις, δεν πειράζει. Η πλάτη πολύ ωραία έχω να πω. Απλώς δεν μπορώ να καταλάβω, στην Classic Physics παίζει ρόλο... Τι παίζει ρόλο στην Classic Physics? Οι γραμμές, το condition, η μάζα, η κοιλιά, τι παίζει ρόλο? Πήγες πολύ καλά. Εγώ πιστεύω ότι αυτός που σε κέρδισε έχει πιο φούσκωτη κοιλιά, δεν θα έπρεπε, αλλά εντάξει. Ναι, μιλάμε για Classic, δεν μπορεί ο Classic να έχει κοιλιά, έτσι δεν είναι? Ναι. Με όλο το σεβασμό πάντα. Δεν είναι bodybuilding. Ναι. Με όλο το σεβασμό. Όταν μιλάμε για κατηγορία Classic, πρέπει η Classic κατηγορία να αντιπροσωπεύει την καλαισθησία του σώματος. Την καλή αισθητική, το aesthetic. Το aesthetic, ναι. Και όχι το bubble gut που λένε. Όλα μέσα στο πρόγραμμα είναι, προχωράμε. Ένα μήνυμα να δώσεις, αν θέλεις. Να δώσω ότι τα παιδιά καλό είναι να πηγαίνουν γυμναστήριο, να τρώνε υγιεινά, οτιδήποτε κάνουν, να το κάνουν με μεράκι και να απολαμβάνουν όλη αυτή τη διαδικασία και να μην κοιτάνε μόνο το τελικό προσδιορισμό. Γιατί αν κοιτάς μόνο το τελικό αποτέλεσμα και όλη τη διαδικασία τη κάνεις από αγκαρία, δεν θα σου βγει καλά η προετοιμασία. Όσοι θέλουν να ασχοληθούν με αγώνες φυσικά, έτσι. Όποιοι δεν θέλουν να ασχοληθεί με αγώνες, παιδιά, εντάξει, απλά πηγαίνετε γυμναστήριο και μην τρώτε σαπούρες. Ωραία. Ευχαριστώ. Τίποτα λέμε.